Peterson exclusive. Headshot. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Fade it. Headshot. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Fade it. Fade it. Headshot. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Fade it. Fade it. Not and grew around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flash, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrow. Some people want to fit in with the popular, that was my problem. I was in a dark room, loud tunes, looking to make a loud soon. I'ma get fucked up, filling up my cup, I see the crowd move, changing by the minute, and the record over me. Took a sip and another sip, then somebody said to me, nigga, why you made me sitting on it so much? I'ma show you how to turn it up a notch, but you Headshot. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Fade it. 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 Hilux, την πρόβλεψη. Toyota. Ναι. Ρε φίλε, όχι να τη διαγράψουμε, να βγω εγώ ρε φίλε. Γιατί να βγεις? Γιατί όταν αρχίζω και λέω ότι δεν υπάρχουν άντρες στην Ακράτα και φοράνε φούστες, γυρνάω και βλέπω σχόλια ειρωνικά. Εσύ ότι είναι Να πια τον Ιάπωνα. Μάλακα, είχες πατήσει, είπες ότι πατήσεις τον Κώστα. Τον Ηλιόπουλο, με τους άλλους. Ναι ρε φίλε, εμείς είναι μόνο το Έλα εδώ ρε. Με ξέρεις από πουθενά. Γιατί σου μίλησα εγώ περίεργα? Όχι, δεν μίλαγε στους άλλους. Ξέρεις τι έχει υποθεί με τον Γιάννη? Όχι, δεν ξέρω τι έχει υποθεί. Τι να έγινε αυτό ρε? Είσαι μια εβδομάδα και κάθεσαι και γράφεις. Έχεις το Γιάννη, έχεις Παναγία, είναι βγάλεις το να σου πω κάτι. Ακράτα κιόλας. Σου μίλησα εγώ να κάποιο εγώ. Ξέρεις τι έχει προηγηθεί? Με τον Γιάννη, με τον Διονύση, με τον τίποτε. Δεν ξέρω. Και εσύ πετάγεσαι από μαγιά. Κάτι θα μετρήσουμε ασφαλιά. Περίμενε, εσύ άκουσε με. Περίμενε, εσύ άκουσε με. Πόσο χρόνο είσαι? 19. Ωραία, εντάξει, κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Λοιπόν, παιδιά, θα διαγραφώ. Λοιπόν, σήμερα δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Λοιπόν... Εντάξει, τώρα ξέρεις εδώ. Τράβα εδώ. Είναι όλοι αυτοί που μπαίνουν στο 0400, σχολιάζουν και γαμάνε.